Τι λέει ρε Λιάκους? Τι λέει Δάνο, εσύ τι λέει, πώς θα πήγες στο σχολείο σήμερα? Μωρέ, βαριέμαι ρε Λιάκους. Τι βαριέσαι ρε, βαριέσαι στο σχολείο? Βαριέμαι το σχολείο, φροντιστήριο. Δεν είναι εγώ, είναι για τη στάνια που έχουμε έτσι με δουλειά με τον πατέρα. Ρε, είναι σε βλάκα, να σου βλέπεις εμένα να παιδεύομαι εκεί πάνω στο βουνό να πούμε. Να ξέρεις τι έγινε σήμερα, περίμενε. Να ξέρεις τι έγινε σήμερα. Τι έγινε? Βλάκα με παιδεύει, ο πατέρας με παιδεύει και εσύ τρέχω για την μπάλα. Γιατί ρε? Γιατί, άκου τι έγινε σήμερα, ρε. Τρέχουμε πάνω, είχαμε τα πρόβατα. Ναι. Και ξαφνικά χάνουμε τη Μαρία την Πρατίνα. Γιατί? Ψάχνουμε από εδώ, ψάχνουμε από εκεί, βάζουμε τα σκυλιά. Ναι. Βάζουμε τα σκυλιά και τη βρίσκουμε πέρα και είναι ένα λίπος. Αλήθεια. Τι έγινε, την βρήκαμε με τα σκυλιά εκεί πέρα, την έβγαλε ο πατέρας. Πάμε, βρήκαμε και το λίγο, το σκότωσε το λίγο. Ο πατέρας με το όπλο, Να σου πω κάτι. Έχω το απόγευμα ραντεβού με ένα γκομενάκι. Θέλω να δεις τι πήγα και έφτιαξα. Το στείλα στην πόλη. Και δεν το ξεσούλα μου δίστρα. Θα βγω γκομενάκι ραντεβού εγώ το βράδυ και κοίτα να δεις. Να στο δείξω λίγο 2 λεπτά να μην πεις τη γνώμη σου. Έλα. Κοίτα ρε Λιάκους, τι θα φορέσω εγώ το βράδυ με τον γκομενάκι. Τι έφτιαξε την παλαβέρα. Σ' αρέσει. Απ' την Αθήνα ρε Λιάκους. Και μετά μου λες ότι δεν σ' αρέσουν τα γράμματα, να πας να γίνεις εκεί, περισσοδέψεις να πας να γίνεις. Γιατί ρε Λιάκους? Τούσου ρε αγόρι μου. Γιατί, αφού έτοιμη δουλειά έχουμε με τον μπαμπά στο Βουστάσι. Άντε να να κάνω να κόψω ράψα. Λάτε να φάτε κάτι. Τώρα μωρέ, τώρα. Βρε, έλα να φας κάτι, βρε παιδί. Απάγινε ρε μάνα, θα φάμε ρε μάνα. Πάμε βρε παιδί μου να λιώψουμε εδώ. Ρε 18 χρόνων, πήγαινε εσύ άστα εκεί και θα φάμε. Ίδιος ο πατέρας Έλα, σου, Λιάκους, ίδιος. έλα να παίξουμε. Έλα, σούτα ρε. Τι να σας πω. Για πες για την κουβέντα. Έλα, φάμε κανένα μπουκιά ρε. Έλα, κάτσε. Έλα που κάτσε εκεί να φύγω στο κόψο, περίμενε. Α, μπράβο ρε Λιάκους. Να είσαι καλά ρε Λιάκους. Να σε χαίρει τη μαμά σου. Και μαμά μου ρε, και δικιά σου μάνα είναι. Βλάκα. Ας κάνουμε και ένα τσιγαράκι. Και τσιγαράκι, και τσιγαράκι. Έλα ρε Λιάκους, λοιπόν που λέει... Για πες για την κοπέλα ρε, ποια είναι? Άκου, προχτές είχα βρεθεί με το γιο της Βασίλος, του Γιάννη. Το βλάκα εκείνο ξέρω. Ναι, μου έδωσε ένα ωραίο τσιγαράκι και είπα να πάω να κάνω μια βόλτα, να μην με δει ο μπαμπάς, καταλαβαίνεις. Ξέρω. Και πήγα μέχρι τα ερείπια να το καπνίσω. Και εκεί στα ερείπια, μόλις έκατσα και τράβηξα μια τζούρα, τι πράγμα ήταν αυτό ρε παιδί μου. Στην αρχή βλέπω την κοπελιέτσα, σαν οπτασία ήταν. Και λέω πω από τι τσιγάρο ήταν αυτό που μου δώσε ο Γιαννάκης. Κάνω έτσι, τρίβω το μάτι να πούμε και όντως ήταν εκεί. Καθότανε μόνη της, έτσι λυπημένη, χλωμή, ξανθιά έτσι, ωραία κορμοστασά, ξέρεις, λεβέντισσα. Ποια είναι ρε, ποιανού είναι? Πλησιάζω κι εγώ, καψερός δειλά-δειλά να πούμε, έτσι με το τσιγαράκι, σαν μπροτάρης ήμουνα ρε. Τόσες γκόμενες έχω βγάλει στο Λύκειο να πούμε, αλλά αυτή... Αφού είσαι πιτσιρίκια ακόμα δεν μ' ακούς που σου μιλάω, άιντε. Για πες. Τρέμαν τα πόδια μου ρε Σιλάκους. Πάω που λες, σκάνω καλησπέρα. Με κοιτάει, δεν μιλάει. Γενικά λίγο μίλητη ήταν να σου πω την αλήθεια. Κάτσαμε που λες και γνωρίστηκα εγώ, της είπα τα δικά μου. Από που είμαι, της είπα ότι μένω εδώ παρακάτω. Και αυτή από πού είναι, πού μένει? Αυτή είπε μένει λέει λίγο πιο πάνω από τα ερείπια. Και πώς τη λένε? Τη λένε Μαγδάλου. Μαγδάλου. Ξέρεις εσύ καμιά Μαγδάλου? Ποια είναι Μαγδάλου ρε? Της Καραβασίλαινας δεν είναι. Όχι κύριε Καραβασίλαινα είναι η Ισμήνη ρε. Τουρκογιώργενας εγώ δεν ξέρω καμιά Μαγδάλου. Και σου πέντε μένει και από πάνω Μένει και από πάνω, εν τω μεταξύ εγώ δεν πηγαίνω συχνά πιο πάνω από τα ερείπια. Γιατί ξέρεις είναι και ο θρύλος. Και ο Στρέλος μου λέει τώρα και εσύ μαλαγιές, άιντε, με το θρύλο. Εγώ τα πιστεύω, με έχει φάει μαμά, Λιάκους. Εσύ έχει φάει μαμά να ακούς τον μπαμπά όμως εσύ. Εγώ τον ακούω τον μπαμπά, αλλά και η μαμά επιμένει ρε παιδί μου. Τέλος πάντων, εμένα με ζώσανε τα φίδια που λες, κάτσαμε έτσι, γενικά μια χλωμάδα την είχε. Λίγο μίλητη ήτανε, 2 κουβέντες είπαμε. Τέλος πάντων με τα πολλά, εμένα μου άρεσε να σου πω την αλήθεια, γλυκιά κοπέλα ήταν. Και της είπα να πούμε να βρεθούμε αύριο το βράδυ εδώ, πάλι στο ίδιο σημείο, να τη βγάλω ραντεβούς. Πού θα την πάνε, εκεί στα ρεύια θα την βάζεις την κοπέλα? Λιάκους, δεν ξέρω Λιάκους. Είπα να τη φάω στην ταβέρνα του Κυριώργη να πούμε, αλλά ξέρεις χωριό τώρα θα αρχίσουν να λένε. Θα σε δουν όλοι εκεί πάλι, θα αρχίσουν να μιλάνε, θα το πούνε στη μάνα και ξέρεις, η μάνα σε προξενεύει με τους απέναντι. Ξέρω ρε Λιάκους και δεν μ' αρέσει καθόλου αυτή η γυναίκα να πούμε. Έχει και μια ελιά εδουνάς να πούμε, που δεν βλέπετε. Τι να Καλά κάνεις. αυτή η μάνα γκαβή είναι ρε παιδί μου, δεν βλέπω ότι είναι στραβή η γυναίκα. Έχει λεφτά ρε Λιάκους, χωριό είναι εδώ να πούμε. Εσύ δεν Γι' αυτό να μας γράμματα ρε βλάκα.
Εσύ δεν παντρεύτηκες, ρε Λιάκος. Εγώ δεν Εγώ θα φάω παντρεύτηκα. το αγκούρι να πούμε εδώ στο χωριό. Θες να σου πω, μην Για την πας πες. την κοπέλα στην ταβέρνα του Γιώργη. Κάτσε εκεί στα ερέπια, άμα θες να σου φέρω εγώ τίποτα έτσι. Να τη βρω στα ερέπια, να τη βρω και να κάτσουμε εκεί. Και να σου πω, Για με το πες. μαλακό, μην την κουτουπώσεις κατευθείαν το πρώτο ραντεβού. Όχι ρε Λιάκος, να σε πω κάτι. Έλα. Γλυκιά ήταν, σαν να την ερωτεύτηκα να πούμε. Κάτι σκύρτησε μέσα. Άντε ρε μπαγάσα. Άντε, λοιπόν, Έλα, ρε, πάμε. Λιάκος. Πάμε μέσα. Άντε να ξεπαγιάσουμε πρώτα. Μισό λεπτό αγάπη μου. Μαγειρεύω ρε παιδί μου. Τα κλειδιά σου τα ξέχασες. Ό,τι θέλω θα κάνω μόνο εσύ στο πιάνο. Μη μου μιλάς εμένα έτσι. Πεινάω, Τι? μαλακισμένη. Πεινάω, έχεις φτιάξει Κάτσε τίποτα. θα σου βάλω ακόμα. Έχεις φτιάξει τίποτα. Έχω φτιάξει αγάπη μου, έχω φτιάξει πανσέτες Τι φρέσκες. πανσέτες μου ρίξεις και στο χωριό σου πανσέτες, μου φτιάξεις Και ο πανσέτες. χωριό μου βρε που σε πήρα. Ένα τραχανά ήθελα ο Είχα Χριστιανός. Πάρε εδώ να καταλάβεις. πάρε. Έτσι τα φώσα του ζώο, φέρει ένα πυρούνι ένα μαχαίρι. Τα μάτα πια μου έχεις φάει, τη ζωή μου έχεις φάει. Ασύμω, Με σκασμένο. Βλέπεις για κουμπί, Πες το το να- βλέπεις. πες του να σκάσει να φάμε την Πάρε ησυχία εδώ, μας. πάρε εδώ. Δοκίμασε να μου πεις. Άκου σήμερα τι έγινε. Ήρθε η κούλα. Ασύμω, μου ζαλίζει το κεφάλι τώρα με τα κουτσομπολιά πάλι. Μπράβο που είναι σοβαρό αυτό που θέλω Έλα, να σου λέγε, πω. λέγε. Να σου πω, δηλαδή εντάξει δεν σου λέω Στα τίποτα. σκατά τα έχεις Δεν κάνει. σου λέω ότι σκατά τα έχω κάνει, εγώ φταίω. Κάθε μαγειρεύω, σου πλένω. Έλα, λέγε. Κρασί φέρε. Δεν μπορείς να σηκωθείς. Για όλα εγώ να τρέχω. Τι λες μωρή, θα σηκωθώ κιόλας να φέρω κρασί. Θα σου πέσει Είμαι όλη μέρα έξω, δουλεύω σαν το σκύλο, κυνηγάω, να έχεις εσύ πάει να φας, να κάνεις τον κόλο σου χοντρό, πιο χοντρό και μου λες να φέρω Εγώ άλλο φταίω βρε κρασί. που σε πήρα. Όχι, σε χάλασε κιόλας. Εγώ φταίω. Τι με φταίς, σε πήρα από την κολόπολη να καναπνεύσεις εδώ να ανοίξεις το μάτι σου, να πάρεις καθαρό Βρε αέρα, με να ζητάγανε φας. με ένα παλικάρια τρελά. Εμένα εγώ δεν είχα, νομίζεις να πάρω. Τι είχες εσύ βρε κακομοίρη. Η Ασίμου, η κούλα δίπλα της πιτσιρικούλας, η Μπίλιου παρακάτω, η Σύρμου. Κάτες βρε να δεις τι... Όλες αυτές εμένα θέλανε. Α, η Ρώτα πως ήμουνα. Α, και το θυμάσαι. Εγώ ήμουν ωραίο παλικάρι. Που με κατάρτισες εσύ έτσι. Εσύ βρε τροσαντοβόδι στην καθησιά σου μια γελάδα. Να σου πω. Τι ήταν το άλλο το σκασμένο, βρε θα σπάσεις τα τζάμια σου λέω. Σαν τραμούτρος τον έχεις κάνει αυτό. Τι θέλεις να μου πεις για την κούλα, λέγε. Βάλε αυτό πρώτα εδώ θα λερωθείς. Βάλε το εδώ, έχεις γεμίσει λάδια πλένω εγώ. Έλα, έλα, βάλε μου και λέγε τώρα. Έλα. Λοιπόν, σου βάλω κρασί. Βάλε μια στάλα. Πιες εδώ. Λοιπόν, Βάλε μου ρε κρασί, κοροϊδεύεις. πιες αυτό βρε πρώτα και θα σου βάλω Βάλε πετύχτακα εκεί κανένα που σε κοπέλι. πήρα, έχεις κάνει μια κοιλιά μας για απέναντι. Βάλε κρασί ρε μάνα Βάλε μου. παιδί μου, λοιπόν. Λέγε τι θέλεις να πεις για την κούλα τώρα, έλα λέγε. Θέλω να πάω να κοιμηθώ κιόλα. Θα πας να κοιμηθείς, άμα σου πω εγώ αυτά τα νέα. Γιατί θα σου είναι πω- αμέσκασες, λέγε τι γίνεται. Ήρθε πάνω η κούλα.